Μόλις ήρθε νέα άφιξη Ford Puma Gen-E Van. Δεν είναι γιοταχή, είναι van επαγγελματικό. Τιμή από 24.658 ευρώ συν ΦΠΑ. Ελάτε να το δούμε και από μέσα. Βλέπουμε εδώ όμορφη τα πετσαρία. Ηλεκτρικά παράθυρα μπρος πίσω, ηλεκτρικούς καθρέφτες, ηλεκτρικό κλείδωμα. Φώτα εδώ, οι αλλοκαθαριστήρες, φλας, ηλεκτρικό χειρόφρενο. Επίσης, επειδή είναι ηλεκτρικό, είναι και αυτόματο, σασμάν ταχυτήτων. Εδώ βλέπουμε μια μεγάλη οθόνη, το κουμπί για το volume. Όλα τα συστήματα υποβοήθησης οδηγού, lane assist. Επίσης έχει φωνητικές εντολές. Ακόμα έχει και ασύρματη φόρτιση κινητού. Κάτι που είναι πολύ βοηθητικό για τα αυτοκίνητα. Εδώ βλέπουμε τον πίσω χώρο, ηλεκτρικά παράθυρα ακόμα και σε βαν, αλλά και αυτό το σίδερο που το διαχωρίζει για να μην φεύγουν τα πράγματα μπροστά. Ωφέλιμο κοντά στα 400 κιλά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Εδώ είναι μια προσφορά.